Μεγάλο σύγκβαϊ από το δεύτερο του άλμπουμ I Am a Viking, Guardians of Asgard, οι Amon Amarth στον πρόλογο του σημερινού TV War, μιλούν για έναν από τους 9 κόσμους της βόρειας μυθολογίας, το πιο γνωστό μάλλον από τους 9 αυτούς κόσμους. Μέσα στο Asgard βρίσκεται η Βαλχάλα, το μέρος που πηγαίνουν οι ψυχές των γενναίων, που έπεσαν στη μάχη εκεί που βασιλεύει ο Όντιν και ο Κύριος, με το κάπα κεφαλαίο παρακαλώ, που είδαμε να τραγουδά μαζί με τον Γιώχαν Χέγκ, δεν είναι άλλος, από τον LG Petrov, τον Entombed, μία από τις μεγαλύτερες μορφές και λίγα λέμε του σουηδικού metal. Οι Amon Amarth έχουν έτοιμο το νέο τους δίσκο που κυκλοφορεί μέσα στον Ιούνιο υπό τον τίτλο Deceiver of Gods και ξέρετε η διαφορά ανάμεσα σε ένα καλό και σε ένα λιγότερο καλό άλμπουμ των Amon Amarth κρίνεται στις λεπτομέρειες. Η αισθητική τους είναι γνωστή και απαράλλακτη. Το ύφος και η θεματολογία τους δεν αλλάζουν και τα τραγούδια είναι αυτά που κάνουν τη διαφορά και έχω την αίσθηση πως με τον νέο τους δίσκο, ο οποίος είναι γεμάτος από ύμνους, ο κόσμος θα παραμιλάει, ενώ και η παραγωγή του Andy Snip είναι για βραβείο. Οι ίδιοι οι Amon Amarth δήλωσαν πως με τον δίσκο αυτό θέλησαν να φέρουν στην επιφάνεια τις κλασικο-μεταλλικές επιρροές τους, όχι ότι τις έκρυψαν και ποτέ, και η δουλειά του Snip, όπως καταλαβαίνετε, σε αυτόν τον τομέα λάμπει. Μεγάλα γλέντια θα έχουμε με το Deceiver of Gods, να μου το θυμηθείτε αυτό και εδώ είμαστε φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι. Είναι το TV War του Mad και του Metal Hammer, το εβδομαδιαίο heavy metal τσίρκο μας. Ξεκινήσαμε με τους Amon Amarth και σήμερα ανάμεσα σε άλλα θα υποδεχτούμε εδώ στο επικό μας στούντιο του Six String Noise. Θα σας δώσουμε προσκλήσεις για τη συναυλία των Riverside, ενώ θα δούμε και τη συνέντευξη που μας παραχώρησε ο Bill Tsamis, τον Warlord. Επικοινωνία. Η επικοινωνία με το TV War γίνεται με τους τρεις γνωστούς τρόπους. Ποιοι είναι αυτοί? Email στο tvwar@mad.tv. SMS στο 54121, γράφετε mad, αφήνετε ένα κενό, ένα διάστημα, στη συνέχεια TV War και αυτό που θέλετε να μας πείτε. Κρατήστε τον συγκεκριμένο τρόπο επικοινωνίας για τις προσκλήσεις για το live των Riverside που θα σας δώσουμε σε λίγο. Ενώ βεβαίως έχουμε και το facebook.com/TV War, like στην σελιδάρα της εκπομπάρας και πάμε για Judas Priest. Epitaph ονομάζεται το νέο DVD των Judas Priest, το οποίο και κυκλοφορεί αύριο. Ναι, αύριο και γυρίστηκε στο θρυλικό Hammersmith του Λονδίνου πριν από ένα χρόνο ακριβώς στις 26 Μαΐου του 2012 και είναι στην ουσία το ίδιο show με αυτό που μας είχαν παρουσιάσει οι θεοί του metal πριν από 2 χρόνια στην συναυλία του στο Φάλιρο, μια συναυλία από την οποία ακόμα παραμιλάμε και έχουμε υγρά όνειρα όταν θυμόμαστε τις εκτελέσεις του στα Victim of Changes, Beyond the Realms of Death, Blood Red Skies και τα σχετικά ταπεινά τραγουδάκια που κάθε σχήμα μπορεί να γράψει για πλάκα στην καθισιά του. Λοιπόν, Battle Hymn είναι το instrumental από το Painkiller. Αυτό είναι το intro στο DVD και στην συγκεκριμένη περιοδία ήταν. Και συνεχίζουμε με Rapid Fire Metal Gods Heading Out to the Highway. Judas Rising Starbreaker, Victim of Changes, Θεέ μου. Never Satisfied, Diamonds and Rust σε απίθανη ημιακουστική εκτέλεση. Prophecy Nightcrawler, Turbo Lover. Beyond the Realms of Death, The Sentinel, το καλύτερο riffing στην ιστορία του heavy metal. Blood Red Skies, The Green Manalishi with a two-pronged crown. Breaking the Law, Painkiller, The Helion Electric Eye, Hellbent for Leather, You've Got Another Thing Coming και Living After Midnight. Αυτό είναι το επικό track listing του DVD. Και κάτι ακόμα που εντυπωσιάζει σε αυτή την κυκλοφορία είναι η παρουσία του Richie Faulkner, του πιτσιρικά που κλήθηκε να γεμίσει τα μεγάλα παπούτσια του K.K. Downing και το κατάφερε με παροιμιώδη άνεση. Στο μέλλον θα λέμε τόσο καλά όσο ο Faulkner στους Judas Priest. Οι θεοί ετοιμάζουν και νέο δίσκο, τον τελευταίο της καριέρας τους, ο οποίος σύμφωνα με πληροφορίες θα κινείται στο γνωστό ύφος των Judas Priest, heavy fucking metal δηλαδή, μακριά από υπερβολές τύπου Nostradamus. Εμπιστευόμαστε Judas Priest. Η Judas Priest είναι το heavy metal, το είχε πει άλλωστε και ο Κομφούκιος στο 480 π.Χ. λίγο πριν πεθάνει. Λοιπόν, είδαμε τους Judas Priest, πάμε για νέους ολοκένουργιους, φρέσκους και σπαρταριστούς Children of Bodom και πίσω. Hello Blood ονομάζεται ο νέος δίσκος των Children of Bodom που θα κυκλοφορήσει και αυτός μέσα στον Ιούνιο. Και από ό,τι με πληροφορούν οι φανατικοί οπαδοί του συγκροτήματος, πρόκειται για μια δουλειά που έχει έναν αέρα από τα 3 πρώτα άλμπουμ των Φιλανδών. Οπότε οι φίλοι των Laiho & Co. καλά θα κάνουν να ασχοληθούν με την κυκλοφορία.
Children of Bodom, οι οποίοι και θα μας επισκεφτούν για συναυλία τον Νοέμβριο. Είναι μακριά, θα μου πείτε, δίκιο έχετε, θα σας πω. Οπότε πάμε να δούμε τις συναυλίες του καλοκαιριού. Τρίτη 4 Ιουνίου είναι η Red Funk μαζί με τους Cancer Bats στο Gagarin στην Αθήνα αυτό, ενώ την επόμενη Τετάρτη 5 Ιουνίου η Red Funk με τους Cancer Bats πάλι παίζουν στο ηρωικό 8 Ball στην Θεσσαλονίκη. Ό,τι γίνεται στο 8 Ball μένει στο 8 Ball. Σάββατο 8 Ιουνίου. Tardive Disc in Easy, Poltergeist, Lucky Funeral, Maple Run, Drunk Motherfuckers, Puta Volcano και To The Bone. Στο Gagarin 205 θα γίνει αυτό, είναι φιλανθρωπικό, να το τσεκάρετε και όσοι μπορείτε. Να πάτε Τετάρτη 26 Ιουνίου στην Θεσσαλονίκη στο Principal είναι η Clutch, ενώ την 5η 27 του Ιούνιου η Clutch μαζί με τους Planet of Zeus είναι στο Vox στην Αθήνα. Παρασκευή 28 Ιουνίου, Power Metal βραδιά, η Stratovarius μαζί με τους Secret Illusion και τους The Silent Rage. Αυτό θα γίνει στο Gagarin 205, ενώ την Δευτέρα 1η του Ιούλη έχουμε το φεστιβάλ Heavy by the Sea, όπου εκεί θα δούμε τους Slayer μαζί με τους Down, τους Rotting Christ, τους Quellerta και τους Napalm Death, όλο αυτό το πολύ όμορφο πράγμα στην πλατεία νερού στο Φάληρο πίσω από το κλειστό του Taekwondo. Κυριακή 7 Ιουλίου είναι η πρώτη μέρα του Rock Wave, Σκαπέ, Μάρκι Ραμόν σε Blitzkrieg. Οι Saxon είναι εκεί πέρα που μας αφορούν, ενώ Δευτέρα Ιουλίου πάλι στο Rock Wave Festival ανάμεσα σε άλλα διάφορα. Εμφανίζονται και οι Ice Dirty, At The Gates και οι Suicidal Tendencies, ενώ την 3η 9 Ιουλίου στο Rock Wave θα δούμε διάφορα ελληνικά σχήματα όπως είναι η Septic Flesh, η Chaos Star, η Acid Death και η Tardive Disc και η Nizia. Πολύ σημαντικό, Σάββατο 20 Ιουλίου το φεστιβάλ στη Νέα Μάκρη, New Longa Fest, μουσικά κύματα όπου παίζουν πάρα πολλά συγκροτήματα. Αυτό θα γίνει και το Σάββατο 20 Ιουλίου αλλά και την Κυριακή 21 του Ιούλη, ενώ την Τετάρτη 31 του Ιουλίου είναι ο Roger Waters με το Wall του στο Ολυμπιακό Στάδιο στην Αθήνα, ενώ την επόμενη Κυριακή, σε μία εβδομάδα από σήμερα, στις 2 Έκτου, οι Πολωνοί Riverside θα είναι στο Gagarin και για το συγκεκριμένο event έχουμε 2 προσκλήσεις, όπως και 2 κόπιες του τελευταίου τους δίσκου, του Shrine of New Generation Slaves. Για να διεκδικήσετε λοιπόν 2 προσκλήσεις και 2 CD από το νέο άλμπουμ των Riverside, στέλνετε SMS στο 54121, γράφοντας MAD, αφήνοντας ένα κενό, στη συνέχεια TV War, Riverside και ονοματεπώνυμο. Θα είναι 2 τυχεροί που θα κερδίσουν τόσο το CD όσο και την πρόσκληση για την συναυλία. Επαναλαμβάνω, MAD, κενό, TV War, Riverside και ονοματεπώνυμο όλο μαζί στο 54121. Πάμε να δούμε τους Πολωνούς και όταν επιστρέψουμε εδώ στο ηρωικό μας πλατό θα υποδεχτούμε τους Six String. Six String Noise. Likewise είναι το CD που κρατώ στα χέρια μου, είναι το CD το οποίο και ακούμε πίσω να παίζει και στο στούντιο εδώ του TV War. Σήμερα φιλοξενούμε 2 μέλη του συγκροτήματος. Είναι ο Γιώργος κιθάρα και φωνητικά, είναι ο Νίκος κιθάρες. Τι κάνετε, παιδιά? Καλησπέρα, καλά. Six String Noise. Γιώργο, να ξεκινήσουμε από σένα. Για πες μου, πότε ξεκίνησε αυτή η μπάντα? Ξεκίνησε σαν one man's band το 2010. Όλα ξεκίνησαν από ιδέες που είχα από μια παλιότερη μπάντα που είχα μαζί με καινούριες. Άλλαξε τελείως τις επιρροές μου από stoner που είχα, πιο rock stoner, πιο σαμπαθικές επιρροές. Πήγα πιο πολύ σε modern rock από αμερική πλευρά και ήθελα να κάνω κάτι καινούριο, το οποίο ξεκίνησε σαν one man's band, μετά όμως θέλαμε να κάνουμε και live, γενικά σαν μια ομάδα που παίζαμε μετά αργότερα, θέλαμε να κάνουμε και live, οπότε κυκλοφορήσαμε το Likewise, ύστερα από ένα digital promo που βγάλαμε το Snowing Bullets που ελκύσει in the Ground, το οποίο πήρε καλές κριτικές και με αυτή τη νέα δουλειά, σαν μια ομάδα θέλουμε να κάνουμε μια νέα αρχή και να συνεχίσουμε αυτή την πορεία. Μάλιστα, Νίκο, το ξεκίνησε ο Γιώργος το project σαν one man's band και αυτό σημαίνει πως είναι ιδιαίτερα συγκεντρωτικός και θέλει να γίνεται απολύτως το δικό του μέσα στην μπάντα. Όχι, ίσα-ίσα και αυτό είναι και το συγκινητικό. Ναι. Ο Γιώργος, ενώ έχει όλες τις ιδέες για τα κομμάτια, παρ' όλα αυτά μας άφησε να βάλουμε και εμείς τις δικές μας πινελιές. Ήταν πάρα πολύ δεκτικός και συζητήσιμος, παρόλο που το όλο project το έχει ξεκινήσει μόνος του. Και γι' αυτό κάναμε και εμείς ό,τι μπορούσαμε. Ωραία. Για να φτάσουμε σε αυτό το επίπεδο που το έχει φτάσει ο Γιώργος. Ωραία. Γιατί Six String Noise? Δεν είναι ιδιαίτερα φασαριόζικο αυτό που κάνετε. Βασικά, Six String Noise θα μπερδέψει κάποιος, θα νομίζει ότι είναι κάτι βιρτουόζικο, κάτι Malmsteen, κάτι οτιδήποτε έχει να κάνει με δύσκολες. Άμα ήταν ο Ingvar θα έγραφε Six String God. Six String God, σωστά.
Απλά το Six Noise μπορεί να σε παραπέμψει σε οτιδήποτε έχει να κάνει με τον ήχο της κιθάρας. Οπότε αυτό είναι ένα πολύ απλό πέρασμα σαν ένα ήχο από Queens of the Stone Age μέχρι οτιδήποτε πιο βιρτουόζικο. Οπότε εμείς πιάνουμε τον ήχο της κιθάρας που προσδιορίζει τον όρο rock για εμάς και το έχουμε κάνει σαν ένα λογοπαίγνιο, έτσι ώστε μπορεί κάποιοι να μπερδεύονται, κάποιοι να γοητεύονται από αυτό και να θέλουν να ασχοληθούν πιο πολύ με το όνομα. Νίκο, τι είδους διαδικασίες παραγωγής ακολουθήσατε προκειμένου να ολοκληρωθεί το Likewise? Όλη η παραγωγή έγινε στο home studio του Γιώργου. Εκεί κάναμε όλες τις ηχογραφήσεις. Μεγάλη υπόθεση το να υπάρχει αυτό το home studio. Μεγάλη υπόθεση, δεν λες τίποτα. Και αυτό έχει αντίκτυπο από την ώρα της παραγωγής, από την ώρα που μπορείς να σπαταλήσεις για να το γράψεις αυτό το CD, μέχρι και στην τιμή που τελικά θα πουλήσεις αυτό το CD. Δηλαδή, κακά τα ψέματα, το να το γράφεις σε ένα home studio έχει πολύ χαμηλότερο κόστος από το να πας να το γράψεις κάπου έξω. Και αυτό ανάλογα έχει αντίκτυπο και στην τιμή. Είναι πολύ σπουδαίο. Είναι πολύ σπουδαίο να μπορεί ένα συγκρότημα να έχει την πολυτέλεια να γράφει στο σπίτι του μουσική και να κάνει μια τόσο όμορφη και καλή παραγωγή. Αλλά πάντα υπάρχει το θέλω της κανονικής παραγωγής και του στούντιο, έτσι. Σίγουρα. Μετά από κάποιο επίπεδο και μετά, σίγουρα θα το ψάξεις πιο επαγγελματικά. Ναι. Δηλαδή, σίγουρα μπορείς να βγάλεις με κάποια απλά μηχανήματα μια καλή παραγωγή, αλλά μετά αργότερα θα θες να κάνεις και ένα mastering στο εξωτερικό, σίγουρα. Είναι θέμα σίγουρα του οικονομικού, που πλέον η μουσική έχει γίνει και ένα ακριβό χόμπι, έτσι. Είναι πλέον ακριβό. Ναι, οπωσδήποτε. Likewise, παρομοίως με τον ίδιο τρόπο. Παρομοίως με τον ίδιο τρόπο. Θέλουμε να δώσουμε προς τα έξω την εικόνα του ότι έτσι όπως μας πασάρουν το καλό, μπορεί να μας πασάρουν και το κακό. Με έναν ίδιο τρόπο, δηλαδή, μπορούμε να πάρουμε είτε από τα media, είτε από τα social media, οπουδήποτε, με τον τρόπο τους, να μας πασάρουν το κακό μέσω ενός πιάτου το οποίο έχει απ' έξω το περιτύλιγμα του καλού. Ναι, ωραίο. Νίκο, για πες μου λίγο για το βίντεο που θα δούμε. Το βίντεο λέγεται Everybody's Gonna Turn Around. Σκηνοθέτης είναι ο Bob Κατσιόνης, γνωστός και μη εξαιρεταίος. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία εκεί στα boot-roomια του στούντιο του. Μας άρεσε πάρα πολύ, περάσαμε πάρα πολύ ωραία γυρίζοντάς το. Και αυτό νομίζω φαίνεται λίγο στο αποτέλεσμα. Ελπίζω να αρέσει και στον κόσμο. Είναι δεικτικό, θα έλεγες, του ήχου σας? Ήταν δεικτικό αυτό που θέλαμε να βγάλουμε στο βίντεο κλιπ, ναι, και του κομμάτιου του συγκεκριμένου. Και αυτό που του είχα πει προσωπικά εγώ του Bob, να κατευθυνθούμε σε αυτό το συγκεκριμένο βίντεο κλιπ. Είχα επηρεαστεί από ένα βίντεο κλιπ ενός γνωστού καλλιτέχνη και το είχε βγάλει με τον budget δηλαδή, το συγκεκριμένο, το αποτέλεσμα ήταν πολύ καλό. Παιδιά, τι επιρροές θα ακούσει εδώ πέρα ένας ακροατής? Από κριτικές που έχουμε ακούσει μέχρι στιγμής, έχω ακούσει τα πάντα. Εντάξει, γενικά μπορεί να ακούσεις και power metal φωνητικά με rock μουσική, οτιδήποτε. Εγώ προσωπικά έχω επηρεαστεί από Alter Bridge, από αμερική πλευρά. Shinedown, Creed, Alice in Chains πάρα πολύ, Ναι. Slash. Αυτά είναι τα κυρίως ακούσματά μου, αλλά τώρα από επιρροές που γενικά μας έχουν πει, έχω ακούσει τα πάντα. Ωραία, ο κύριος? Εγώ Metallica πάρα πολύ, Pantera και τώρα πια αργότερα και Alice in Chains, Alter Bridge. Πάνω κάτω τα ίδια με τον Γιώργο. Ο Νίκος είναι η πιο metal πλευρά. Ναι, κατάλαβα. Παιδιά, live ετοιμάζεστε, σκοπεύετε να παίξετε? 6 Ιουλίου έχει προγραμματιστεί ένα live στο Bad City. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, θα πάμε να δούμε το βίντεο των Six String Noise, αλλά πριν το δούμε, να σας πούμε πως έχουμε ευγενική χορηγία των παιδιών, 2 t-shirts, όπως επίσης και 2 κόπιες του άλμπουμ τους, του Likewise, τα οποία και για να αποκτήσετε μας στέλνετε SMS στο 54121, mad και TV War, Six String Noise και SSN. Να γράψετε, θα το καταλάβουμε. Όνομα τεπώνυμο και ναι, μακάρι να είστε εσείς τυχεροί που θα τα κερδίσετε. Παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα στο TV War. Καλή τύχη, καλή συνέχεια. Πάμε να δούμε το βίντεο των παιδιών και επιστρέφουμε στην κανονική μας ροή, όπως μας αρέσει να λέμε. Πάμε. Αυτά λοιπόν και με τους Six String Noise και ας αλλάξουμε κεφάλαιο τώρα και πάμε στους Atrocity, οι οποίοι μέσα στην πολυετή πορεία τους, από το 1990 βγάζουν δίσκους, έχουν μεταμορφωθεί από death metal σε goth metal, σε atmo metal, ενώ φυσικά δεν ξεχνάμε και τους δίσκους με τις διασκευές
σε pop τραγούδια των 80's, μια κίνηση των Atrocity, η οποία είχε πολύ μεγάλη επιτυχία όταν έγινε για πρώτη φορά. Στη συνέχεια το επανέλαβαν, αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Οι Atrocity λοιπόν μπαίνουν σε μια νέα φάση της καριέρας τους, κυκλοφορώντας το δίσκο Occult, το γράφουν καλτιλίστικα με K, ξέρετε, Occult, όπου σύμφωνα με όσα μας λένε, πρόκειται για το πρώτο κεφάλαιο μιας τριλογίας, η οποία και θα ολοκληρωθεί κάπου στο μέλλον, και μουσικά οι Atrocity επιστρέφουν στις ρίζες τους, εμπλουτίζοντας τον ήχο τους με συμφωνικά στοιχεία και black metal ρινίσματα, κάτι πιο ντύμου για να συνεννοούμαστε. Αυτό που έχει ενδιαφέρον με το Occult είναι ένα παιχνίδι που σκέφτηκαν να σκαρώσουν οι Atrocity, ένα κυνήγι θησαυρού κατά κάποιον τρόπο, όπου ο θησαυρός είναι ένα κυκλοφόρητο τραγούδι του συγκροτήματος και στοιχεία για την ανέβρεσή του μπορείτε να βρείτε τόσο στην limited έκδοση του δίσκου, όσο και στην έκδοσή του στο iTunes. Πλάκα έχει όλο αυτό. Πάμε να δούμε τους Atrocity σε νέο βίντεο. Συνεχίζουμε με τους Night Stalkers στο Dead Rock Commandos και πίσω για classic metal clip, ενώ αργότερα θα ακολουθήσει η συνέντευξη του Bill Tsamis στον War. Ήρθε η ώρα λοιπόν και για το σημερινό classic metal clip και αφορμή για την σημερινή μας επιλογή. Πήραμε από την νέα κυκλοφορία των Deep Purple, το νέο τους δίσκο που ονομάζεται Now What, το οποίο είναι για μια πραγματικά πάρα πολύ ενδιαφέρουσα δουλειά. Οι Deep Purple, ξέρετε, εκεί στις αρχές της δεκαετίας του 80 δεν υπήρχαν και τα μέλη της κλασικής τους σύνθεσης, του λεγόμενου Mark II, ήταν αναμειγμένα σε διάφορα άλλα project. Ο Ritchie Blackmore, ο τεράστιος, είχε τους Rainbow, με τους οποίους γνώριζε και πολύ μεγάλη επιτυχία. Καταπληκτικά τα πρώτα άλμπουμ των Rainbow, ενδιαφέροντα τα ενδιάμεσα. Όχι τόσο κοντά στο προσωπικό μας γούστο τα υπόλοιπα, αλλά αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Πολύ μεγάλη επιτυχία με τους Rainbow Blackmore. Ο Ian Gillan, ό,τι είχε κυκλοφορήσει το Born Again με τους Black Sabbath. Ο John Lord έπαιζε στους White Snake. Ο Ian Pace στην εποχή εκείνη ήταν μαζί με τον Gary Moore νωρίτερα και αυτός είχε παίξει με τους White Snake, ενώ ο Roger Glover έπαιζε και αυτός στους Rainbow του Blackmore την εποχή εκείνη. Εκεί λοιπόν στις αρχές του 1984 το κλασικό line-up των Deep Purple βρίσκεται και πάλι μαζί για να συζητήσει την πιθανότητα αναδημιουργίας του συγκροτήματος, κάτι και το οποίο τελικά πραγματοποιείται. Και το Σεπτέμβριο της ίδιας χρονιάς, του 1984, κυκλοφορεί το άλμπουμ της επανένωσης του θρυλικού line-up των Deep Purple υπό τον γενικότερο τίτλο Perfect Strangers, και έχουμε την αίσθηση εδώ στο TV War πως μάλλον πρόκειται για το καλύτερο άλμπουμ που έχει δημιουργήσει ποτέ συγκρότημα μετά την ανασύνταξή του. Ένας πραγματικά εξαιρετικός δίσκος, κλασικό κομμάτι το Knocking at Your Back Door, καταπληκτική μπαλάντα το Wasted Sunsets, εξαιρετικός ο Blackmore στο Gypsy Kiss, Hungry Days, ένα πάρα πολύ όμορφο hard rock vals κομμάτι, αλλά το τραγούδι το οποίο έμεινε από την ιστορία του Perfect Strangers δεν είναι άλλο από το ομώνυμο. Μια εξαιρετική πραγματικά σύνθεση, η οποία είναι και η αγαπημένη σύνθεση του Ritchie Blackmore από το συγκεκριμένο τραγούδι, άσχετα από το αν ο ίδιος δεν κάνει κάποια από τα γνωστά του solo μέσα σε αυτό. Αξίζει ακόμα να σημειώσουμε, πριν πάμε να δούμε το βίντεο για το φοβερό αυτό τραγούδι, πως την έμπνευση για τους στίχους του Perfect Strangers οι Deep Purple την πήρανε από τη σειρά των βιβλίων του Elric, του πολύ γνωστού συγγραφέα, του Moorcock. Λοιπόν, πάμε να δούμε τους Deep Purple στο βίντεο κλιπ για το τραγούδι Perfect Strangers από το άλμπουμ Perfect Strangers της επανασύστασής του το 1984, και όταν επιστρέψουμε θα δούμε τον Bill Tsamis, τον Warlord, να μιλάει εδώ στο TV War. Φύγαμε. Εδώ λοιπόν στο TV War του mad και του Metal Hammer μπαίνουμε αισίως στο τρίτο μέρος της σημερινής εκπομπής, και πριν προχωρήσουμε να υπενθυμίσουμε τους τρόπους επικοινωνίας με το TV War. Τα email έρχονται στο tvwar@mad.tv. Τα SMS έρχονται στο 54121. Γράφουμε mad, αφήνουμε ένα κενό, στη συνέχεια TV War και αυτό που θέλουμε να πούμε. Και αν, λέω αν, αυτό που θέλουμε να πούμε είναι πως θέλουμε προσκλήσεις και CD των Riverside και προσκλήσεις για τη συναυλία τους, γράφουμε Riverside και ονοματεπώνυμο, mad κενό TV War, Riverside ονοματεπώνυμο και όλο μαζί στο 54121. Ενώ βεβαίως έχουμε και το facebook.com/TV War, like στην σελίδα της εκπομπάρας, και νομίζω πως ήρθε η ώρα να παρακολουθήσουμε την συνέντευξη και όσα πολύ ενδιαφέροντα και πολύ όμορφα μας είπε ο Bill Tsamis στον Warlord λίγο μετά τις εμφανίσεις του συγκροτήματος στην Αθήνα. Για πάμε.
Εδώ είμαστε λοιπόν, είναι το TV War του Mad και του Metal Hammer. Βρισκόμαστε σε κεντρικό ξενοδοχείο των Αθηνών και είναι πολύ μεγάλη τιμή σήμερα της εκπομπής να φιλοξενούμε εδώ τον Bill Tsamis, τον Warlord. Hello Bill, how are you doing? Very good, very good. Thank you for having me. It's a pleasure for us having you in the show. Well, there are more or less 10 days since you played 3 shows here in Greece. You played in Thessaloniki and then you played 2 shows in Athens. All of the shows were packed. And do you feel that this was a rewarding experience for you? It was something beyond my expectations. The fans were phenomenal. I really didn't dream of this at all. I mean, what I had in my mind at the beginning was something less than this, and it really became something greater. So it was just a tremendous, tremendous experience. Well, Warlord have a new album which is called the Holy Empire, and you probably know that here the Greek fans worship your early stuff. Did you have in mind, while composing the new album, that you have to top your early material? Not really, no. I didn't really think about the early material except for the fact that I didn't want to repeat what I had already done. I didn't want to reinvent the wheel. I wanted to explore new territory. I wanted to, compose artistically and just see where my imagination would lead me. Well, there are a couple of songs in the new album, 70,000 Sorrows and Father, where I think they're kind of influenced from Greek traditional music. Am I right or wrong? Well, Father indeed was influenced by Greek traditional music because I wrote it for my father, and he loved Greek ethnic music and played it all the time when I was a youngster. So when he died and I wrote that song, I made a conscious decision to make it sound as Greek as possible. Of course, I can't do that perfectly, but I tried to. As far as 70,000 Sorrows, I wasn't conscious about the riff being the main riff being Hellenistic or anything of that sort. I just love that sound. Now perhaps that influence came into me at an early age, and it has stayed with me, but I love that sound, and if it sounds good to me, I just go along with it. Well, you just told me that the song Father, you wrote the song for your father, but listening to the song and reading to the lyrics, I think that there's maybe an allegory in there, talking for the Father of Heavens. And the same stands for the title track, the Holy Empire. I mean, it's the empire of God. Am I right? Yes, you are. Yeah, there are multiple entendres on many of the songs, and if you, it takes a discerning listener to interpret those multiple entendres. But yes, they are there. So could we say that Warlord is a religious band? Could we say that Warlord is a white metal band? No, I wouldn't say Warlord is a white metal band. I wouldn't want to marginalize Warlord in any category. I wouldn't say Warlord is a religious band. I mean, some of the songs on the new album, for instance, are, about war. And a few people were concerned with that at one point. At the same time, other people countered with the notion that the name of the band is Warlord. So I don't. No, I don't. The band has no purpose for proselytizing or preaching or speaking a certain message. Of course, my faith informs me on everything I do in life, whether it is art or whether it is just living. But I never want to be captured into
or cornered into one territory. But there is a possibility that a lot of fans may think that you are pro-war, writing songs about war. No, I'm not pro-war. War is, as Stonewall Jackson said, the sum of all evils. But it is a reality. It's something that happens in the world today and throughout history. And, I've written about it. What I did with this album is I tried to bring it into the 21st century. It would be very easy to write a song about World War II or something in the past. Even songs like Achilles' Revenge or City Walls of Troy, or many bands have written songs, about swords and shields and, those types of conflicts, knights and the Crusades and that sort of thing, and it seems fine. Writing songs about World War II, that seems fine. Once you bring it into the 21st century, all of a sudden it becomes a little provocative and controversial. Well, more than 30,000 people attended your gigs here in Greece, and we have to consider that this happened while we're living in the heart of the depression here in Greece. I'd like to know, how does a Greek American second generation thinks of the crisis in Greece? Very concerned about the crisis, and actually, I don't understand the crisis in its entirety, apart from what we hear on the news. And on the news, they usually choose certain things and amplify them and make them look much worse than they are. But from my experience here, what I saw in Thessaloniki and in Athens, was a city that was alive. Now, there were certain places, yes, that were depressed, and it was obvious. But you can go back to the States and find the very same thing, in any city. So I don't think it's just relegated to Greece. I was concerned to some extent that fans were saving their money to buy tickets to go to a Warlord show, and if we could have done it for free, we would have done it for free. But there are so many costs involved. That it's just not practical. From this crisis, the results of this crisis here in Greece is unemployment, is poverty, and is racism. And I would like to ask you, you being a Greek in America, have you ever experienced racism? Racism as being Greek? No, never. What are your thoughts on racism? On racism? I'm not a racist person. I know racism exists in America. I'm sure it exists in Europe and throughout the world. It's just a part of the nature of man. But I honestly, to me, I see everybody the same. Now, of course, there are good people and there are bad people. There's good and evil in the world, and those are the things, the facets that I look at. I don't see color. I'm colorblind. Great. Well, and since your new album was so successful, especially here in Greece, and your gigs went so well, do you reconsider of giving another shot in your musical career? Well, we continue. We plan on continuing. In our present vein, to continue and move on and move forward. And right now we have a lot of footage, video footage, and professional recording from the gigs, and we will have that professionally edited. And that will be our next release, I'm sure, a live DVD from Athens, and I'm looking forward to that. But then at the same time, I'm also looking forward to continuing many of the compositions that I have already started
for another album. In fact, we would have put them on this album, but it would have resulted in a double album, and it would have delayed the release until summertime. I would like to discuss a bit the creator incident. I mean, you wrote on your Facebook page that the Warlord show in Thessaloniki should have been sold out, and it's not. And it's sad that creator doing sold-out shows and the noisy music shouldn't be as popular as it is, and it's better to listen to Warlord than creator. Well, it was a mistake, and I'll be honest with you. It was 5 a.m. My wife, who is crippled, was suffering in pain that morning. Coming overseas was a sacrifice in a sense, because she was putting off a surgery and encouraging me to come. Somebody sent me an email, or not an email, but a message on Facebook saying that Warlord should be willing to play in front of 60 people. And I thought to myself, wow, coming halfway across the world, how can we play in front of 60 people? Why would only 60 people want to show up to a Warlord gig? And then I was, I said I wasn't familiar with the Principal Club, so I said, "Is the place a bar?" And the person sent me a video of Creator playing in the place. Now, I had never heard of Creator, or I had never heard of Creator's music. I did not know of their influence in the metal scene. Now, the person could have sent me a video of any other band too, and I might have responded in the same way. It was nothing personal against Creator, but the comments were not right. I was in the wrong, and after 5 minutes, I deleted that comment, and I issued a apology, which was from the heart. It wasn't a crisis control or publicity stunt. It was really from the heart. I felt bad because I did not research the band, and somebody else told me that during the 1990s, Creator is one of the bands that held the torch high for heavy metal when heavy metal was dying, and I didn't know that. Because I had been out of the scene, so it was really bad on my part, and I apologize for that, and I don't know what else I can do. Okay, Bill, that was it more or less. Just say something to the Greek fans over there. Okay, well, I'd like to thank all the Greek fans, for this tremendous experience that we've had in Greece. It's just been awesome. It's exceeded my, anything I could have dreamed of. In fact, the whole thing has been a dream, and I appreciate every one of you for your support, and I love you all, and I just have no words to express my feelings and gratitude for you. Thank you all. Αυτή είναι η Κύπρη Arabian Path, το σημαντικότερο, ίσως το καλύτερο μάλλον αν θέλετε όνομα στο σύγχρονο power metal, και ήρθε η ώρα για το Visions from the Underground, όπου και θα δούμε ένα σχήμα που έρχεται από την Αυστρία, μια χώρα με μικρή παράδοση ομολογουμένο στο heavy metal, μια χώρα όμως που έχει βγάλει τεράστιες καλλιτεχνικές δυνάμεις όπως η Mayfair και η Pageant Stench. Λοιπόν, το συγκρότημα που θα δούμε σήμερα λέγεται The Last Warning, παίζουν thrash metal και καμία σχέση δεν έχουν με τους Last Warning, τους Ιταλούς προγκρεσιβάδες από έναν καιρό αυτοί. Λοιπόν, οι The Last Warning έχουν κυκλοφορήσει 4 δίσκους από το 2005 μέχρι και σήμερα και το πλέον πρόσφατο από τα άλμπουμ που έχουν κυκλοφορήσει είναι το Progression. Από εκεί έρχεται το The Beast και όταν επιστρέψουμε θα έχουμε το μεγάλο, πραγματικά πολύ μεγάλο φινάλι μας.
Δώσ' το λίγο. Καταπληκτικά, καταπληκτικά. Αυτό λοιπόν ήταν το TV War και για σήμερα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μείνατε μαζί μας μέχρι αυτή την ώρα. Ανανεώνουμε για τα μεσάνυχτα της επόμενης Κυριακής. Δεν ξενερώνουμε ποτέ. Διαβάζουμε το Hammer. Ακούμε King Diamond και Merciful Fate. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη, καλή εβδομάδα. Καλό μήνα. Κλείνουμε με τους Queen Strike του παρελθόντος σε μια πραγματικά πολύ μεγάλη και πολύ όμορφη στιγμή τους. Τα όσα γίνονται στους Queen Strike, τους μεν και τους δε. Θα τα δούμε σε κάποια από τα επόμενα TV War. Είναι λοιπόν οι Queen Strike στο All Time Classic Silent Lucidity. Καλό βράδυ.